Αγαπητά μέλη του Ανοιχτού Πανεπιστημίου Αστροπύργου, αγαπητοί τηλεθεατές του Attica TV, επίτιμος καλεσμένος του Δημάρχου Αστροπύργου, κ. Νικολάου Μελετίου, σήμερα είναι ομότιμος καθηγητής Δημοσίου Δικαίου του Παντίου Πανεπιστημίου, Δόκτωρ Παπαγρηγορίου Βλάσιος, για να μας μιλήσει για την πολεοδομία των ελληνικών πόλεων με έφαση στην Αθήνα. Ο λόγος στην πρόεδρο του Μελετικού Κέντρου, κ. Γεωργία Πηλιχού. Ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Ο σημερινός ομιλητής μας είναι ο ομότιμος καθηγητής Δημοσίου Δικαίου Παντίου Πανεπιστημίου, Σχολής Επιστημών Οικονομίας και Δημόσιας Διοίκησης, Τμήμα Δημόσιας Διοίκησης Βλάσιος Παπαγρηγορίου. Αποφοίτησε από το Τμήμα Οικονομικών και Πολιτικών Επιστημών της Νομικής Σχολής Αθηνών, μεταπτυχιακές σπουδές παρακολούθησε στο Πανεπιστήμιο Ρώμης και το διδακτορικό του το έλαβε από το Πανεπιστήμιο Φλωρεντίας. Παρακολούθησε μαθήματα πολεοδομίας κατά τις μεταπτυχιακές του σπουδές στο Πανεπιστήμιο Ρώμης. Δίδαξε επί σειρά ετών τόσο σε προπτυχιακό επίπεδο, όσο και σε μεταπτυχιακό, διοικητικό δίκαιο, συνταγματικό δίκαιο, δίκαιο περιβάλλοντος, πολεοδομία, σύνθεση δημοσίου δικαίου και άλλα. Υπήρξε επί σειρά ετών καθηγητής της Σχολής Ικάρων στο γνωστικό αντικείμενο Δημόσιο Δίκαιο, εισηγητής διδακτορικών διατριβών, εισηγητής ή μέλος επιτροπών κρίσεων μελών ΔΕΠ, διετέλεσε καθηγητής στο πρόγραμμα Εράσμους με αλλοδαπούς φοιτητές, ομιλητής σε συνέδρια, είχε συμμετοχή σε ερευνητικά προγράμματα, έχει συντάξει πλήθος άρθρων και γνωμοδοτήσεων σε έγκριτα περιοδικά και τιμητικούς τόμους. Κυριότερο συγγραφικό έργο του είναι 6 βιβλία. Πρώτον, η συνταγματική δικαιοσύνη. Δεύτερον, συγκριτικό συνταγματικό δίκαιο. Τρίτον, υγρότοποι διεθνούς ενδιαφέροντος, η Διεθνής Σύμβαση Ράμσαρ και η Ελληνική Ένωμη Τάξη. Τέταρτο, πολεοδομία περιβάλλοντος απολωτρίωση. Πέμπτον, λαϊκή κυριαρχία και κοινοβουλευτισμός στην Αγγλία. Και έκτον, εισηγήσεις διοικητικού δικαίου. Επίσης και το βιβλίο «Πολεοδομία, εισαγωγή, θεσμοί, πολιτική». Το τελευταίο μάλιστα βιβλίο του καθηγητή μας διανέμεται επανελειμμένος ως διδακτικό σύγγραμμα σε τμήματα του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου, του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου, του Παντίου Πανεπιστημίου και άλλα. Σας ευχαριστούμε πολύ, κυρία καθηγητά, για τη σημερινή σας παρουσία στις διαλέξεις του Ανοιχτού Πανεπιστημίου. Ο λόγος σε εσάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα σας. Στην αρχή θα αναφερθώ με λίγα λόγια τι είναι πολεοδομία και μετά εισαγωγικά στην πόλη ως ιστορικό φαινόμενο και στην πολεοδομία στην αρχαία Ελλάδα. Στη συνέχεια θα επικεντρωθώ στην νεοελληνική πόλη, στην πολεοδομική πολιτική και νομοθεσία του νεοελληνικού κράτους, στη σύγχρονη εποχή και στην πολεοδομική μας πραγματικότητα με ειδικότερη αναφορά στην πόλη των Αθηνών. Θα κλείσω με σύντομα συμπεράσματα και επισημάνσεις στην τρέχουσα ορολογία. Πρώτα ήθελα να πω ότι η πολεοδομία, όπως και η χωροταξία, είναι είναι επιστήμη σχεδιασμού του χώρου. Συνδέονται και οι δύο αδελφές επιστήμες με το περιβάλλον, γιατί το αντικείμενό τους, η πόλη ή η ευρύτερη περιφέρεια, είναι τμήματα του φυσικού περιβάλλοντος, της γης. Άρα συνδέονται αρρήκτως με το περιβάλλον. Η πολεοδομία έχει αντικείμενο την πόλη, μελετά την πόλη. Η χωροταξία, αδελφή της, μελετά ευρύτερη περιοχή, έξω από την πόλη. Δηλαδή, μια επαρχία, ένα νομό, μια περιφέρεια, όλη την επικράτεια, όλα τα Βαλκάνια, όλη την Ευρώπη, όλη την ανθρωπότητα τελικά. Και οι δύο είναι επιστήμες πολιτικές και κοινωνικές, διότι ο σχεδιασμός τους προϋποθέτει επιλογές, πολιτικές επιλογές. Στην πολεοδομία, λόγω χάρη, πού θέλουμε την πόλη, πώς θέλουμε να είναι η πόλη, ποιο οικοδομικό σύστημα θα έχουμε. Αν θα έχουμε οικοδομές με το σύστημα πανταχώθεν ελεύθερες που δημιουργούμε και η Πούπολη, ή θα θέλουμε τις οικοδομές εφαπτώμενες, η μία μισοτυχία με την άλλη, οπότε δημιουργούμε πυκνώσεις όπως είναι η Κυψέλη, η Αμπελόκηπη και ούτω καθεξής. Πού θέλουμε την κατοικία, πού θέλουμε επαγγελματική στέγη, πού θέλουμε οχλούσα βιομηχανία και ούτω καθεξής. Είναι πολιτικές επιλογές. Στο τέλος έρχονται τα σχεδιαγράμματα. Τοπογραφικά. Η πολεοδομική μελέτη δεν είναι τα τοπογραφικά. Αυτή είναι η τελευταία πράξη. Σημαντική, αλλά είναι τελευταία. Και αυτή είναι έργο των τεχνικών. Η Ελλάδα το 1991 είχε 12.700 οικισμούς.
Από το 1994 έχει περίπου 6.000 ΟΤΑ, οι οποίοι το 1997 περιορίστηκαν σε 1.070 δήμους και κοινότητες. Σήμερα υπάρχουν στην Ελλάδα 300 ΟΤΑ. Να δούμε η πόλη και η πολεοδομία στην αρχαία Ελλάδα. Στον ελλαδικό χώρο, δηλαδή στον χώρο της σημερινής Ελλάδος, όπως σε όλη την Ευρώπη, οι αρχαιότερες πόλεις ιδρύονται σε θέσεις οχυρές, όπως είναι τα υψώματα που προσφέρονται για την κατασκευή περιτυχισμένων ακροπόλεων. Μέσα στην περιτυχισμένη ισχυρή θέση ανεγείρονται τα ιερά, τα δημόσια κτίρια, δηλαδή τα κτίρια εξουσίας, και περιορισμένος αριθμός κατοίκων για τους πλουσιότερους από τους κατοίκους. Η περιτυχισμένη ισχυρή θέση ταυτίζεται με την πόλη σε βαθμό ώστε οι αρχαίοι Έλληνες να θεωρούν πόλη και την Ακρόπολη τους. Σε αντίθεση με τον όρο άστη, το άστη, το οποίο σημαίνει τελικά τη νέα πόλη, την εμπορική, τη νεότερη πόλη. Με την πάροδο του χρόνου, ο όρος πόλης στην αρχαία Ελλάδα σημαίνει ό,τι σήμερα εννοούμε τον όρο κράτος, δηλαδή μια κοινότητα που διαθέτει πολιτική, κοινωνική, στρατιωτική οργάνωση και τους σχετικούς θεσμούς. Παραδείγματα οικισμών στον ελλαδικό χώρο σε οχυρές περιτυχισμένες θέσεις έχουμε λόγω χάρη στην Ακρόπολη των Αθηνών, έχουμε στο Παλαμίδι στον Άφλιο, έχουμε τις Μικίνες, την Τύρινθα, την Ακροκόρινθο κλπ. Αυτά τα περνάμε λίγο γρήγορα για να προλάβουμε. Συγγνώμη, κύριε Δούση. Συνήθως οι οχυρές θέσεις συνδυάζουν τον ισχυρό χαρακτήρα τους με ικανοποιητικές κλιματολογικές, γεωγραφικές και παραγωγικές συνθήκες. Εξαίρεση από αυτόν τον κανόνα αποτελεί η Σπάρτη, η οποία δημιουργήθηκε σε παιδινή έκταση μη περιτυχισμένη. Και αυτό γιατί οι Σπαρτιάτες είχαν υπερβολική εμπιστοσύνη στις ένοπλες δυνάμεις τους και πιστεύαν ότι οι πόλοι τους, επειδή αυτοί έχουν ισχυρό στρατό, δεν χρειάζεται τύχη. Οι κάτοικοι της είναι τύχη. Είχε προβλήματα με την έλλειψη περιτυχισμού και αργότερα περιτυχίστηκε κι αυτή. Οι ελληνικές πόλεις στην αρχή έχουν μικρό πληθυσμό και περιορισμένη έκταση. Με την πάροδο όμως των ετών, ο πληθυσμός τους αυξάνεται και η έκτασή τους έγινε μεγαλύτερη. Τους 2 αιώνες της κλασικής περίοδου, 5ο και 4ο π.Χ., το μεγαλύτερο πληθυσμό ανάμεσα στις ελλαδικές πόλεις έχουν η Αθήνα, που μαζί με τον Πειραιά έχει κάπου 110.000 κατοίκους, η Κόρδος 70.000, η Θήβα 50.000, η Μεγαλόπολη 40 έως 50, η Ήλις στο νομό Ηλίας, η Κέρκυρα, η Μεγαλόπολη 40 έως 50.000 και εκτός Ελλάδος στην Ιωνία, η Έφεσος 10.000 και στη Μεγάλη Ελλάδα, στην Νότια Ιταλία δηλαδή, οι Σιρακούσες έχουν 100.000, ο Ακράγας 40-50.000 και ούτω καθεξής. Σχηματικά, κατά κανόνα, οι πόλεις του ελλαδικού χώρου, με εξαίρεση τους δημόσιους χώρους τους, όπως θα δούμε στη συνέχεια, δημιουργούνται χωρίς πολεοδομικό σχεδιασμό. Οι δρόμοι τους δεν είναι ευθύγραμμοι, είναι, θα λέγαμε, ζιγ-ζακ. Είναι πόλεις που ακολουθούν τη φυσική μεγένθηση, όπως είναι το έδαφος, χωρίς να υπάρχει πρόβλεψη οικοδομική γραμμής. Ο καθένας χτίζει όπου θέλει, δηλαδή υπάρχει μια άναρχη δόμηση. Και οι δρόμοι συχνά είναι τόσο στενοί που, αντίθετα με το τι γίνεται, χτυπάγανε την πόρτα οι Αθηναίοι όχι για να ανοίξει και να μπουνε, χτυπάγανε την πόρτα για να ανοίξει και να βγουνε. Γιατί ήταν τόσο στενός ο δρόμος, ώστε με την πόρτα μην χτυπήσουν διερχόμενο. Κάθε δρόμος έχει δική του κατεύθυνση και συχνά όλοι καταλήγουν στο ίδιο σημείο, στα τείχη συνήθως, όπου συναντώνται σαν ακτίνες ποδηλάτου. Είναι πολύ στενοί, δεν έχουν πλακόστρωση, είναι γεμάτοι λάσπη. Είναι κυριολεκτικά άθλιοι δρόμοι. Οι δρόμοι είναι ασυντόνιστοι γιατί δεν υπάρχει έννοια της οικοδομικής γραμμής. Η ασυντόνιστη δόμηση και το ακανόνιστο οδικό δίκτυο οφείλονται πολύ στο ότι το έδαφος όπου δημιουργούνται οι αρχαίες ελληνικές πόλεις έχει έντονο ανάγλυφο, ο οποίος κυριαρχείται από αλλεπάλληλες πτυχώσεις, υψώματα, λόφους, δριάκια, χυμάρους και ούτω καθεξής. Η πολεοδομική τους κατάσταση αρχίζει να βελτιώνεται από τον 5ο αιώνα π.Χ. και μετά. Σχεδιασμός στερούνται ακόμα και οι πόλεις που αναδεικνύονται σε κέντρα μεγάλης πολιτικής και στρατιωτικής ισχύως και διαδραματίζουν σημαντικό ιστορικό ρόλο, όπως λόγω χάρη η Αθήνα, η Σπάρτη, η Θήβα, το Άργος, τα Μέγαρα και ούτω καθεξής. Εξαίρεση από τον κανόνα της ελλείψεως πολεοδομικού σχεδιασμού αποτελούν ορισμένες ελλαδικές πόλεις οι οποίες ιδρύονται με βάση σχεδιασμό, όπως είναι λόγω χάρη στη Χαλκιδική η Όλυνθος, απικία των αρχαίων Χαλκιδαίων, η Κασόπη στο νομό Πρεβέζης και η Δημητριάς, ο σημερινός Βόλος στη Θεσσαλία, η οποία Δημητριάς δημιουργήθηκε με τη συνένωση των Παγασών με τους ομόρους οικισμούς. Με τις συνθήκες αυτές, οι ελλαδικές πόλεις δεν εξασφαλίζουν στους κατοίκους τους ούτε τους στοιχειώδεις όρους υγιεινής.
Είναι παράδοξο ότι ένας τόσο ανεπτυγμένος λαός όπως οι αρχαίοι Έλληνες, που διακρίθηκαν σε όλες τις επιστήμες και ό,τι είχε να κάνει με τη διάνοια, δεν σκέφτηκαν να δημιουργήσουν πόλεις αντάξιες του πολιτισμού τους. Υστέρησαν πάρα πολύ. Υστέρησαν και στην κατασκευή οδικού δικτύου. Και αυτό ίσως τους έκανε, όταν είχαν να κάνουν ένα ταξίδι κάπως μεγάλο, να το κάνουν πάντα διαθαλάσσης. Διαφορετικά από τις πόλεις του ελλαδικού χώρου, πολεοδομικό σχεδιασμό διαθέτουν από την αρχή οι ελληνικές πόλεις αποικίες που ιδρύονται έξω από την Ελλάδα. Λόγω χάρη στην Ιωνία, τα πέραν την παράλια μας, η Μίλητος, για την οποία θα μιλήσω πιο κάτω, η Πριήνη. Στη Μεγάλη Ελλάδα, δηλαδή στην κάτω Ιταλία, και εκεί όποιες πόλεις δημιουργούμε έχουν πολεοδομικό σχεδιασμό. Στις ελληνικές πόλεις, ειδική πολεοδομική περίπτωση αποτελούν οι δημόσιοι χώροι, οι οποίοι καταλαμβάνουν την αγορά. Ενώ ο οικισμός δεν έχει κανένα πολεοδομικό σχεδιασμό, ειδικότερα το σημείο που λέγεται αγορά δημιουργείται με πολεοδομικό σχεδιασμό. Από το 5ο αιώνα π.Χ. και μετά, οι χώροι αυτοί διαμορφώνονται με βάση πολεοδομικό σχεδιασμό, ο οποίος μέχρι σήμερα τηρείται. Η αγορά είναι στην αρχαιοελληνική πόλη το κέντρο της εξουσίας, πολιτικής, διοικητικής, κοινωνικής, οικονομικής. Αποτελείται συνήθως από τετράγωνη στοά με σειρά κοιώνων, γύρω από την οποία ανεγείρονται οι μεγαλοπρεπείς ναοί, τα κτίρια των δημοσίων υπηρεσιών και τα λοιπά δημόσια κτίρια, που σχεδόν πάντα αποτελούν δείγματα υψηλής αρχιτεκτονικής, καθώς και τα εμπορικά καταστήματα. Ο σχεδιασμός των αγορών συνδέεται χρονικά με την επικράτηση των δημοκρατικών πολιτευμάτων, αλλά και με τους ελληνοπερσικούς πολέμους του αιώνα εκείνου, του 5ου αιώνα π.Χ., όταν εξαιτίας της καταστροφικής μανίας που επέδειξαν οι Πέρσες ως κατακτητές, γεννάται η ανάγκη ανοικοδομήσεως εξ υπαρχής πολλών και σημαντικών ελληνικών πόλεων, οι οποίες είχαν ανασκαφεί πλήρως και ελεηλατηθεί. Η αγορά των ελληνικών πόλεων είναι η πρώτη στην ιστορία της πολεοδομίας παγκοσμίως σχεδιασμένη δημόσιοι χώροι. Σε αντίθεση με τη μεγαλοπρέπεια που χαρακτηρίζει τους ναούς, τα θέατρα και εν γέννη τα δημόσια κτίρια, καθώς και τα γλυπτά που κοσμούν την Ακρόπολη, οι κατοικίες και γενικά τα ιδιωτικά κτίρια επιδιώκεται να είναι και όντως είναι πτωχά. Στην Αθηναϊκή Δημοκρατία απορρίπτεται τελείως κάθε μορφή ιδιωτικής πολυτέλειας. Η απόρριψη της πολυτέλειας είναι σχεδόν ιδεολογική επιλογή. Η πολυτελής κατοικία θεωρείται ύβρις. Οι κατοικίες έχουν τυποποιημένο σχέδιο, ώστε η λιτότητα να συνδυάζεται με εικόνα ισονομίας. Δικαίωμα στην πολυτέλεια και στην τελειότητα έχει μόνο ο Δήμος, δηλαδή η πόλη, το κράτος, ως σύνολο των πολιτών και μόνο για τα δημόσια κτίρια. Έτσι εξηγούνται οι μεγαλειώδεις ναοί του Παρθενώνος, της Απτέρου Νίκης στο βράχο της Ακροπόλεως, της Αρτέμιδος στον Πειραιώ και ούτω καθεξής. Ο Παρθενώνας σωζόταν ακέραιος έως το 1687, όποτε υπέστη τις ζημιές από τον βομβαρδισμό του Μοροζίνη. Θα μιλήσουμε στη συνέχεια. Η εμφάνιση της αγοράς των ελληνικών πόλεων και τη μεγαλοπρέπεια των δημοσίων κτηρίων εντυπωσιάζει τότε τους Ρωμαίους, οι οποίοι μιμούνται τις πόλεις μας και ανάμεσα σε αυτούς τους μιμείται και η Ρώμη με τις αναγκαίες προσαρμογές. Τη θέση που είχε στις ελληνικές πόλεις η αγορά, στις ρωμαϊκές επιτελεί αυτό που λέγεται φόρουμ. Δεν είναι μόνο οι Ρωμαίοι που εντυπωσιάζονται από τα κτίρια της αγοράς των ελληνικών πόλεων. Τα δημόσια κτίρια της αγοράς ορισμένων ελληνικών πόλεων εξακολουθούν έως σήμερα να αποτελούν αρχιτεκτονικά πρότυπα, μοντέλα δηλαδή, και τύπους που παραμένουν έκτοτε αξεπέραστα, τα οποία άλλοι λαοί μιμούνται. Βλέπουμε ότι σε πλήστες χώρες τα επισημότερα δημόσια κτίρια, όπως λόγω χάρη τα Μέγαρα όπου στεγάζονται τα ανάκτορα, το Μπάκιγχαμ, και αυτό είναι σε κλασική γραμμή αρχαιελληνική. Τα κοινοβούλια είναι η Βουλή της Βιέννης, τα Υπουργεία, τα ανώτατα δικαστήρια, οι μεγάλες δημόσιες βιβλιοθήκες, οι μητροπολιτικοί ναοί, ακόμα και η έδρα των μεγάλων τραπεζών αντιγράφουν τα μνημεία της αρχαίας Ελλάδος της κλασικής περίοδου. Με τη μίμηση αυτή στη μορφολογία των δημοσίων κτηρίων επιδιώκεται στις χώρες αυτές να προσδοθεί εξωτερικό κύρος στην κρατική εξουσία και στους θεσμούς της, στην εκκλησιαστική ηγεσία, ακόμη και στη χρηματοπιστωτική εξουσία. Ο Υπόδαμος, μια σημαντική προσωπικότητα στην ιστορία της πολεοδομίας. Η πολεοδομία ως επιστήμη αποτελεί δημιούργημα της σύγχρονης εποχής, κυρίως των αρχών του 19ου αιώνα.
Η γέννησή της συνδέεται με τη βιομηχανική επανάσταση, η οποία συνοδεύεται από τη μαζική εισρωή αγροτικών πληθυσμών στις βιομηχανικές πόλεις για την εξασφάλιση εργασίας. Ανακύπτει τότε η ανάγκη για επέκταση των υφισταμένων πόλεων ή για τη δημιουργία νέων πόλεων, για τη στέγαση του πλήθους των νέων κατοίκων και γενικά για τη βελτίωση της ζωής στις πόλεις αυτές. Οι θεμελιώδεις αρχές που διέπουν το δίκαιο της πολεοδομίας διατυπώθηκαν κυρίως όχι από τη θεωρία, αλλά από την νομολογία των δικαστηρίων. Νομολογία είναι οι αποφάσεις που εκδίδουν τα δικαστήρια. Στην Ελλάδα ιδίως από το Συμβούλιο της Επικρατείας, το οποίο λόγου χάριν έχει διαμορφώσει βασικές θεμελιώδεις αρχές της πολεοδομίας. Όπως λόγου χάριν η αρχή ότι η δημιουργία και η επέκταση των οικισμών γίνεται με βάση πολεοδομικό σχεδιασμό. Η αρχή του πολεοδομικού κεκτημένου, που σημαίνει ότι εάν μεταβληθεί κάτι στην πολεοδομική πραγματικότητα ή νομοθεσία, θα πρέπει τουλάχιστον να διατηρήσει την κατάσταση που είναι ή αν την αλλάξει, θα την αλλάξει μόνο προς τη βελτίωση. Αποκλείεται να την μειώσει. Λόγω χάρη, αν ένας δρόμος είναι 10 μέτρα πλάτος, αποκλείεται με τροποποίηση του σχεδίου πόλεως να γίνει 9, να γίνει 8. 11 μπορεί να γίνει, 12 μπορεί να γίνει, 13 μπορεί να γίνει. Διότι έτσι δημιουργείται καλύτερο περιβάλλον και ελαφρύνεται και η ζωή των κατοίκων. Και αυτά όλα είναι δημιουργίες της νομολογίας των δικαστηρίων. Η πολεοδομική σκέψη όμως, αν και χωρίς συστηματική διατύπωση, δεν λείπει παντελώς από τους αρχαίους Έλληνες, οι οποίοι ιδίως όπως προκύπτει από τον Αριστοτέλη στα πολιτικά και από τον Πλάτωνα στους νόμους, έχουν κατά την κλασική περίοδο 5ο αιώνα π.Χ. αναπτύξει ορισμένες αρχές. Δεν έλειψε ούτε από τους Ρωμαίους, οι οποίοι όμως διακρίθηκαν κυρίως στα έργα πολιτικού μηχανικού. Κατά τον Αριστοτέλη, λόγω χάριν, εμπνευστής του σχεδίου πόλεως που στηρίζεται σε ευρύς και ευθύς δρόμους, οριζόντιοι δρόμοι που τέμνονται καθέτος και δημιουργούν κανονικά οικοδομικά τετράγωνα. Αυτό το σύστημα λέγεται υποδάμιο. Είναι έμπνευση του υποδάμου και έλαβε το όνομα από τον δημιουργό του. Ο υπόδαμος που έζησε τον 5ο αιώνα π.Χ. είναι από τη Μίλητο της Μικράς Ασίας, γι' αυτό είναι γνωστός ως υπόδαμος ο Μιλήσιος. Θεωρείται ότι είναι ο ιδρυτής, ο πατήρ της πολεοδομίας, ο πρώτος επιστήμον πολεοδόμος. Προς τιμή του, το πολεοδομικό σύστημα που δημιούργησε λέγεται υποδάμιο σύστημα ή κατά την αρχαία ορολογία υποδάμου νέμεσης. Το πολεοδομικό του σχέδιο είναι κανονικό. Στηρίζεται στον ορθολογισμό και τη συστηματικότητα της γεωμετρίας, με δρόμους παράλληλους και καθέτους που τέμνονται και σχηματίζουν ορθογώνια κανονικά οικοδομικά τετράγωνα. Το σύστημα εμπλουτίζεται συνήθως και με μια σειρά διαγώνιων οδών, παράλληλοι και κάθετοι δρόμοι, αλλά υπάρχουν και μερικοί διαγώνιοι, ούτως ώστε να εξυπηρετεί καλύτερα η δυνατότητα ηλιασμού όλων των πλευρών του δρόμου. Έργο του υποδάμου είναι το σχέδιο πόλεως της ιδιαίτερης πατρίδας του, της Μιλήτου, η οποία μετά την καταστροφή της από τους Πέρσες και την απελευθέρωσή της ανοικοδομήθηκε εξ υπαρχής με βάση το υποδάμιο σύστημα. Στη συνέχεια, στα χρόνια του Χρυσού αιώνα του Περικλέους, καταρτίζει ο υποδάμος το σχέδιο πόλεως του Πειραιά, όπου εγκαθίσταται για σύντομο χρονικό διάστημα. Έζησε στον Πειραιά ένας διάστημα ο υπόδομος. Καταρτίζει επίσης σχέδια πόλεως στη Ρόδο, στο Θούριο, στην κάτω Ιταλία και ούτω καθεξής. Ο υπόδαμος θεωρείται επιστήμον πολεοδόμος, όχι μόνο γιατί έφτιαξε πολεοδομικά σχέδια, τα οποία μπορούσε και ένας εμπειρικός πολεοδόμος να κάνει, αλλά για τις καινοτόμες ιδέες που καθιέρωσαν βασικές αρχές και επιλογές πολεοδομίας. Λόγω χάριν, είναι ο πρώτος που καθιέρωσε τις χρήσεις γης. Δηλαδή τη γεωγραφική κατανομή των λειτουργιών της πόλεως. Πού θέλουμε στην πόλη τι. Πού θέλουμε κατοικία, πού θέλουμε αμυγή κατοικία, πού θέλουμε μεικτή κατοικία, πού θέλουμε βιομηχανία, πού θέλουμε εμπορικό κέντρο και ούτω καθεξής. Αυτό που λέμε σήμερα ζώνες. Επίσης, διατύπωσε κριτήρια με βάση τα οποία πρέπει να χωροθετείται μια πόλη. Πού θα πρέπει να δημιουργείται μια πόλη. Δηλαδή πρέπει να έχει προσανατολισμό ώστε να προσφέρει συνθήκες υγιεινής ζωής, να είναι κοντά σε πηγές νερού, να εξασφαλίζει ίδρυυση, να είναι σε περιοχή πλούσια, μπορεί να έχει τροφή, να συντηρήσει τους κατοίκους, να είναι κοντά σε ποτάμι ή σε δρόμο να μπορεί να επικοινωνεί με άλλες πόλεις και ούτω καθεξής. Είναι αρχές που διατύπωσε πρώτος ο υπόδαμος και μέχρι σήμερα τηρούνται. Ανάλογες σκέψεις με τον υπόδαμο διατύπωσε ο Αριστοτέλης, ο οποίος προφανώς
επανέλαβε τις απόψεις του υπόδαμου. Δεν είπε κάτι πρωτότυπο. Πάντως, χάρη στον Αριστοτέλη και τα πολιτικά, σώζεται η μνήμη του υποδάμου. Ό,τι γνωρίζουμε τον υπόδαμο, το ξέρουμε από τον Αριστοτέλη. Ενώ λοιπόν οι Έλληνες είχαν κάποιες πολεοδομικές σκέψεις, δεν προχώρησαν στο να δημιουργήσουν ένα σύστημα πολεοδομικών ρυθμίσεων. Αντίθετα, οι Ρωμαίοι κάτι έκαναν στον τομέα αυτό. Το υποδάμιο σύστημα μετά τον 5ο αιώνα εφαρμόζεται όχι μόνο στον ελλαδικό χώρο, αλλά και έξω από αυτόν. Υποδάμιο σύστημα, λόγω χάρη, διαθέτει η αρχαία Σμύρνη, η αγαπημένη, με ευθύς δρόμους λιθόστρωτους που διασταυρώνται σε ορθή γωνία. Και κυρίως έχει στο κέντρο ένα κάθετο δρόμο από βορρά προς νότον και έναν οριζόντιο από δύση προς ανατολή που οδηγεί από το λιμάνι προς το εσωτερικό της Μικράς Ασίας. Επίσης, όταν ο Μέγας Αλέξανδρος απεφάσισε να δημιουργήσει την Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου, έδωσε εντολή στον υπόδαμο και σχεδίασε την Αλεξάνδρεια με υποδάμιο σύστημα. Το υποδάμιο σύστημα είναι πολύ δημοφιλές στη Δύση, το 17ο, το 18ο και το 19ο αιώνα, στις νέες χώρες που θα λέγαμε. Λόγω χάρη στις Ηνωμένες Πολιτείες, στον Καναδά, στην Νότια Αμερική, στην Αυστραλία, στην Νότια Αφρική. Λόγω χάρη, το κέντρο της Νέας Υόρκης, το Μανχάταν. Το Μανχάταν είναι ένα νησί μέσα σε ένα μεγάλο ποταμό, στο Hudson River. Μακρόστενο νησί. Έχει υποδάμιο σύστημα. Οι κάθετοι δρόμοι λέγονται avenues και οι οριζόντιοι λέγονται streets. Και δεν έχουν ονομασίες των οδών, έχουν αριθμητική. Τους αναφέρουμε με αυξητό αριθμό. Επίσης, η Ουάσιγκτον, με αυτό το σύστημα το υποδάμιο έγινε. Η Φιλαδέλφια, η πρώτη πρωτεύουσα των ΗΠΑ. Το Σικάγο, η Οτάβα που είναι πρωτεύουσα του Καναδά και άλλες πόλεις. Εφαρμόζεται και σε νεότερες περιοχές, λόγω χάρη στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, με αυτούς τους φερενοξύστες. Δηλαδή, το υποδάμιο σύστημα έχει μεγάλη απήχηση και στις νεότερες εποχές. Από τις πόλεις της Ελλάδος σήμερα, υποδάμιο σύστημα έχει ο Πειραιάς, η Πάτρα, ο Βόλος, η Σπάρτη, η Ερέτρια, η Κάριστος, που είναι νέες πόλεις. Η εφαρμογή του υποδαμίου συστήματος είχε προταθεί στον κυβερνήτη Καποδίστρια. Να εφαρμοστεί και στην Αθήνα, που τότε θα νοικοδομείτο για να γίνει πρωτεύουσα του ελληνικού κράτους. Επίσης, σχεδιάζεται να εφαρμοστεί και στα χρόνια του Όθωνος, στα χρόνια του οποίου εξεδόθη το πρώτο πολεοδομικό νομοθέτημα, είναι το Βασιλικό Διάταγμα το 1835, που προτείνει υποδάμιο σύστημα. Όμως υπάρχουν και αρνητές του υποδάμιου συστήματος, οι οποίοι λένε ότι αυτό το σύστημα που στηρίζεται στη γεωμετρία είναι άκαμπτο. Δημιουργεί πόλεις μονότονες, πληκτικές, χωρίς φαντασία. Και επιπλέον, παρότι επιτρέπει την ελεύθερη τοποθέτηση της οικοδομής μέσα στο οικόπεδο, όταν συνδυαστεί με την ευθύγραμμη τοποθέτηση των οικοδομών στις δύο πλευρές, στερεί το ηλιακό φως. Ναι, αλλά προβλέπει και τις διαγώνιες για να ρυθμίζουν την κατανομή του φωτός σε όλη την πόλη. Επιπλέον, καταπολεμά τη δημιουργία μιας νέας αξίας στην πολεοδομία, της έννοιας της γειτονιάς. Όταν το υποδάμιο σύστημα συνδυαστεί με τη μονοδρόμηση των δρόμων, επιτρέπει τη διαμπορή κίνηση στον οικισμό και έτσι αποτρέπει τη δημιουργία γειτονιάς, που φέρει τους κατοίκους κοντά να κάνουν παρέα. Άσχετα από αυτές τις αντιρρήσεις, είναι ένα σύστημα άκρως επιτυχημένο, γι' αυτό ότι χάνει τόσο ευρείας εφαρμογής. Να δούμε τώρα την νεοελληνική πόλη. Όταν δημιουργήθηκε το νεοελληνικό κράτος, η κατάσταση των οικισμών μας είναι τραγική. Ως γνωστό, το ελληνικό κράτος αναγνωρίστηκε το 1830 με το πρωτόκολλο του Λονδίνου. Και αυτό έχει σημασία, ότι δημιουργήθηκε το κράτος μας με πρωτόκολλο, διεθνή συμφωνία. Και δεν δημιουργήθηκε ύστερα ως στρατιωτική νίκη. Έχει συνέπεια που επηρεάζει και την πολεοδομία, θα το αναφέρουμε. Πόλεις συγκροτημένες τότε στην Ελλάδα, όπως υπήρχαν στην Ευρώπη, δεν υπάρχουν. Οι συνθήκες διαβιώσεως και στεγάσεως του πληθυσμού είναι άθλιες. Τα μόνα μητροπολιτικά κέντρα, δηλαδή σημαντικές πόλεις του ελληνισμού, βρίσκονται έξω από τον ελλαδικό χώρο. Είναι λόγω χάρη η πόλη, είναι η Σμύρνη, είναι η Αλεξάνδρεια, η Οδυσσός, η Τεργέστη. Η Ελλάδα βρίσκεται τότε σε απόλυτο κοινωνικό και οικονομικό μαρασμό. Είναι μια πτωχή επαρχία της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Λόγω της δουλείας 4 αιώνων υποκαθυστερημένο και βάρβαρο δυνάστη, δεν μπόρεσε μετά την απελευθέρωση να ακολουθήσει τη διαδικασία κοινωνικού και οικονομικού μετασχηματισμού των ευρωπαϊκών κοινωνιών και κρατών.
Ούτε ήταν εύκολη η ενσωμάτωσή της σε αυτά. Ως τα μέσα του 20ου αιώνα περίπου η Ελλάδα μας είχε χαρακτηριστικά υπανάπτυκτης βαλκανικής χώρας. Δεκαετίες ολόκληρες μετά την απελευθέρωση η χώρα δεν έχει ακόμα συνέλθει. Το βιωτικό επίπεδο του πληθυσμού θυμίζει ακόμα τουρκοκρατία. Μια σημαντική πολιτική φυσιογνωμία, ο Ιάκωβος Ρίζος Νερουλός, από τους πρώτους υπουργούς του ελεύθερου ελληνικού κράτους, σε μια μελέτη το 1854 γράφει αυτό εξή: «Η χωρική, με τη γλώσσα του, ζώσιν αθλίος, σωρευμένοι εν ταπεινές και πνιγυρές καλύβες, κυρίαν τροφήν έχοντες αραβόσιτων και κρίθινων άρτων, άζυμων, και ούτε απολαμβάνοντες, και εδώ το χειρότερο, ούτε επιθυμούντες ανετότερο βίο. Εργάζονται συνήθως ολίγων και εν γέννη διάγωση ζωή οκνηρά πάντες και οι μη έχοντες οβολών και οι ευκατάστατοι». Κάπως σαν Μεσανατολίτες, αραχτοί. Ακόμα και το Ναύλιο, που όπως είναι σήμερα μια ωραία πόλη, μας κάνει να νομίζουμε ότι επελέγει σαν πρώτη πρωτεύουσα από την ωραία πόλη, είναι μια πόλη αξιοθρήνητη τότε, ακάθαρτη, με στενούς και ακανόνιστους δρόμους. Στερείται παντελώς κτηρίων που θα μπορούσαν να στεγάσουν στοιχειοδός τις δημόσιες υπηρεσίες. Ο Νικόλαος Δραγούμης το 1825 γράφει για τον Ναύλιο που ζούσε. «Το Ναύλιον, πόλης όλος τουρκική, τασμέν οδούς είχε στενάς, ανομάλους και βορβορώδεις με λάσπες. Τας δε οικίας ξυλοκτίστους, πολυθύρους σε σαθρωμένες, σάπια δηλαδή, και πάντια αρίθμους. Αλλά και τον κατοίκον ο βίος είναι, ως και των λοιπόν Ελλήνων, ασιατικός. Ασιατικός δε λέγον, δεν εννοώ τριφυλός, τρυφή σημαίνει ζωή πλούσια και με διασκέδαση. Δεν εννοώ τριφυλός, διότι η τρυφή είναι άγνωστος. Αλλά ότι πλην της ελληνομόρφου φουστανέλας, πλην της φουστανέλας που φορούσαν οι Έλληνες, πάντα τα λοιπά εγίνονται όπως και επί Τουρκίας. Εν τις εργαστηρίες οι πολιτέ καθήμενοι διασταυρωμένοι τους πόδας, κάθονται στην πόρτα του μαγαζιού σταυροπόδι, αναμένονται σεισμάτιν αγοραστάς, εμίζουν κατηφί στην άκρα του τσιμπουκιού των. Έτσι ήσαν οι Έλληνες, δηλαδή ακόμα ήσαν Ανατολίτες. Ανάλογη, αν μη χειρότερη, είναι η εικόνα και της Αθήνας τα χρόνια εκείνα, η οποία ούτως ή άλλως είναι μια παρικμασμένη κομμόπολη με πληθυσμό από 6 μέχρι 8.000 κατοίκους. Η πόλη αυτή με το ένδοξο παρελθόν είχε καταντήσει στα χρόνια της σκλαβιάς μια μικρή βαλκανική τουρκόπολη. Τη μεγαλύτερη καταστροφή την έπαθε κατά την Επανάσταση του 1821 και ιδίως με τη δεύτερη πολιορκία της Ακροπόλεως το 1826 από τα στρατεύματα του Κουταχή. Όπως ξέρετε, η Ακρόπολη είχε ελευθερωθεί ένα διάστημα. Αλλά ύστερα από την πολιορκία του στρατού του Κουταχή επί μήνες, από πείνα και από έλλειψη νερού, αναγκάστηκαν οι Έλληνες να παραδώσουν την Ακρόπολη. Πριν γίνει η παράδοση, η Αθήνα είχε γίνει θέατρο μεγάλων μαχών που την κατέστρεψαν. Ο Κλεάνθης, ο οποίος έκανε το πρώτο σχέδιο πόλεως των Αθηνών, στο οποίο θα αναφερθούμε ειδικότερα, περιγράφει την Αθήνα τότε. Από τα 1.200 κτίρια που είχε, είχαν σωθεί μόλις 25 το 1826. Και από το σύνολο των 115 ναών είχαν σωθεί μόνο 30. Σε αυτά θα αναφερθούμε πιο κάτω. Από κατοίκους και επισκέπτες η κατάσταση περιγράφεται με τα μελανότερα χρώματα. Τα αφήνω λεπτομέρειες. Ο βράχος της Ακροπόλεως, ο χώρος της κορυφής του οποίου έχει έκταση 28 στρέμματα, είναι τότε παραμορφωμένος. Οι Οθωμανοί την έχουν μετατρέψει σε στρατιωτικό φρούριο και πυρητιδαποθήκη και σε μια άθλια συνοικία, τουρκομαχαλά, αν είναι καθαρή εικόνα. Μέσα δε στον Παρθενώνα έχουν οικοδομήσει τζαμί με πανύψηλο μιναρέ που φαινόταν ακόμα και από το Σούνιο. Όταν τα καράβια πέραν τη στροφή του Σούνιου, φαινόταν ο μιναρές. Γλίτωσε όμως το τζαμί και ο μιναρές το 1687 κατά τον βομβαρδισμό του Μοροζίνη. Ο ναός έπαθε φοβερές ζημιές, αλλά το τζαμί και ο μιναρές σώθηκαν και κατεδαφίστηκαν μόλις το 1842. Ο Παρθενώνας με τζαμί και το μιναρέ. Στην παραμόρφωση όμως του Ιερού Βράχου είχαν συντελέσει και οι Φράγκοι.
η Φραγκοκρατία, είχαν κατασκευάσει στα προπήλαια ένα πύργο που χρησιμοποιείται για κατοικία των αρχόντων των δουκών της Αθήνας δηλαδή. Και ήταν ένας πύργος πανύψηλος. Αυτός υπήρχε ως το 1875, όταν κατεδαφίστηκε με χρήματα που έβαλε ο Ερίκος Σλίμαν. Το ελληνικό κράτος δεν είχε λεφτά ούτε να κατεδαφίσει το φράγκικο πύργο. Στο λόφο του Αρείου Πάγου, δίπλα στην Ακρόπολη, ο οποίος συνδέεται τον Απόστολο Παύλο όταν ήρθε στην Αθήνα και έκανε το κήρυγμα, υπήρχε η καλύβα ενός Δερβίση, ο οποίος καλούσε κάθε λίγο τους Οθωμανούς σε προσευχή. Οι Μουεζίνιδες που κάνουν στις Οθωμανικές πόλεις. Αρχαίοι τόποι όπως η Ακαδημία Πλάτωνος και λοιπά είχαν εξαφανιστεί από προσώπου της γης. Μιλάνε οι επισκέπτες της Αθήνας για βανδαλισμούς των πρώτων τουριστών της Αθήνας που καταστρέφουν ερείπια και αρχαία μέλη γύρω από την Ακρόπολη για να πάρουν ενθύμια. Μιλάει επίσης για τον αναλφαβητισμό των κατοίκων που χρησιμοποιούν αρχαίες σαρκοφάγους ως σκάφες για τις μπουγάδες τους και που αφαιρούν μέλη μνημείων για να τα χρησιμοποιήσουν ως οικοδομικό υλικό. Δηλαδή και οι ίδιοι οι Αθηναίοι κατέστρεφαν τα μνημεία και τον Παρθενώνα. Ο Ιάκωβος Ραγκαβής, μια άλλη μεγάλη προσωπικότητα, το 1862, ήταν μια επέτειος γιορταζόντας στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, λέει ότι, προσέξτε, όταν προ 35 ετίας περίπου ήρθα το πρώτο στις Αθήνας, έβρον αυτάς άμορφο σωρό συντριμμάτων και μεταξύ νέων ερειπίων βεβαιλούνται τα αρχαία μνημεία, βρήκα πενιχράς τεινάς καλύβας ανερχομένας από τις Ακροπόλεις στα πλευρά. Δεν ξέρω αν έχετε επισκεφθεί τις υπόρειες Ακροπόλεις από το βορρά, από εδώ που βλέπω σε εμάς. Είναι και ο οικισμός των νησιωτών που έχουν χτίσει. Τότε ήταν βέβαια αλλιώς πιο άθλια. Βρήκα υποστάσιο παρά το Θησίον. Στο Θησίον είχε υποστάσιον. Και ασβεστοκάμινο το Ολυμπίον. Οι στήλες του Ολυμπίου Διός ήταν καμίνοι. Ρίχναν τις αρχαίες κολόνες και κάνανε ασβέστη για τα κτίσματά τους οι Οθωμανοί. Στη θέση δε αφήσει στάμεθα τώρα το κτίριο του Πανεπιστημίου, στο εδώ Πανεπιστημίου, αυτό που ξέρουμε όλοι, έβρον ρακένδι των Οθωμανών βόσκοντα τα συχνάς καμήλους του. Ήταν ένας Οθωμανός που έβοσκε εκεί τις καμήλες του. Για τα σπίτια να μην μιλήσω. Λοιπόν, τώρα, ως τις 31 Μαρτίου 1833 υπήρχε στον Ιερό Βράχο Οθωμανική φρουρά. Την ημέρα εκείνη, ήταν Μεγάλη Παρασκευή, την παραλαμβάνει ως φρούριο απόστασμα 30 ως 40 βαβαρών στρατιωτών υπό τον βαβαρό αξιωματικό Χριστόφορο Νέζερ. Μας θυμίζει το όνομα του ηθοποιού, αν το θυμάστε, παλιότερο Χριστόφορο Νέζερ και την αδελφή του Μαρίκα Νέζερ. Ήτανε φρούριο έως το Φεβρουάριο του 1834, όταν με διάταγμα της Αντιβασιλείας καταργήθηκε το φρούριο και παραδόθηκε στην αρμοδιότητα της Αρχαιολογικής Υπηρεσίας, η οποία αδειμονούσε να αρχίσει ανασκαφές και αναστηλώσεις. Στα χρόνια του Οθωμανικού ζυγού στην Αθήνα η δόμηση είναι άναρχη. Δεν θα πω λεπτομέρειες. Ο καθένας έχτιζε όπου ήθελε. Καθείς οκοδόμοι κατ' το δοκούν, χωρίς να καθυποβάλλεται ούτε εις κανόνα ούτε εις νόμιμον. Δηλαδή υπήρχε αυθαίρετη δόμηση. Μία από τις πρώτες φροντίδες του ελληνικού κράτους και στα χρόνια του Καποδίστρια και στα χρόνια του Όθωνος, παράλληλα με τις προσπάθειες να οργανωθεί δημόσια διοίκηση, είναι η ανασυγκρότηση των οικισμών. Οι οικισμοί μας έχουν άμεση ανάγκη βασικών αναγκών από δίκτυα υποδομής, μέτρα υγιεινής, αλλά και να αποκτήσουν μορφολογία που δεν θα εκφράζει πια την Οθωμανική κατοχή, αλλά θα εκφράζει την ιδεολογία του νέου κράτους, που είναι η ρήξη με την περίοδο του Οθωμανικού ζυγού και η δημιουργία μορφολογίας όπως είναι στις αρχές ελληνικής πόλης, που θεωρείται ότι προσεγγίζει την αρχαιοελληνική. Ο Καποδίστριας που ήρθε τον Ιανουάριο του 1928 είναι ενήμερος για αυτή την κατάσταση των πόλεων. Γι' αυτό φροντίζει όταν ήρθε να φέρει μαζί του και τον συμπατριώτη του από την Κέρκυρα μηχανικό Σταμάτιο Βούλγαρη, που είναι λοχαγός του τεχνικού σώματος του Γαλλικού στρατού, και τον αναθέτει εντολές να καταρτήσει πολεοδομικά σχέδια 5 πόλεων. Και ο Καποδίστριας και ο Όθων ήταν υπέρ του υποδαμίου συστήματος. Και ο Βούλγαρης το ακολούθησε. Ο Όθων ήρθε στο Ναύπλιο 5 χρόνια αργότερα, το 1833, Ιανουάριο του. Είχε και αυτός μαζί του ομάδα στρατιωτικών και ορισμένους ειδικούς επιστήμονες, μεταξύ των οποίων αρχιτέκτονες και τοπογράφους. Έλληνες ειδικοί δεν υπήρχαν, ο μόνος ήταν ο Βούλγαρης.
Γι' αυτό ζητείται η βοήθεια από τη γαλλική στρατιωτική αποστολή που υπήρχε στην Πελοπόννησο το 1828 υπό τον στρατηγό Μεζόν. Μετακαλούνται και ορισμένοι αξιωματικοί του μηχανικού, κυρίως Βαβαροί. Την ίδια εποχή έρχεται στην Ελλάδα και ο Σταμάτης Κλεάνθης, ο πρώτος Έλληνας αρχιτέκτον ιδιώτης και ο πρώτος που κατήρτισε πολεοδομικό σχέδιο στην Αθήνα, σημαντική φυσιογνωμία. Τα πρώτα πολεοδομικά σχέδια καταρτίζονται το 1828. Είναι στην Πάτρα, έργο του Βούλγαρη, υποδάμιο σύστημα. Στην Τρίπολη, συνεργασία του Βούλγαρη με τον Γάλλο λοχαγό Γκαρνό. Ακολουθούν η Πύλος το 1829 από Γάλλο αξιωματικό, τον Οντουά. Η Αθήνα το 1833 με σχέδιο του Κλεάνθους που την βοήθησε ο Γερμανός συμφοιτητής του, Σάουμπερτ, το οποίο όμως δυστυχώς δεν πολύ εφαρμόστηκε και τροποποιήθηκε πάρα πολύ γρήγορα επί το πολεοδομικά δυσμενές. Η Σπάρτη το 1834, έργο του Βαβαρού γεωμέτρη Στάουφερτ, ένα από τα καλύτερα πολεοδομικά σχέδια που η Σπάρτη. Το Ναύπλιο το 1834, έργο του Βούλγαρη. Ο Πειραιάς 1834, έργο του Κλεάνθη, ποδάμιο σύστημα. Η Χαλκίδα το 1840 και ούτω καθεξής. Για να λειτουργήσει η πολεοδομική υπηρεσία, ο Καποδίστρας στην αρχή ιδρύει το σώμα το τεχνικό σώμα των τεχνικών αξιωματικών και ανήκει στο Υπουργείο Στρατιωτικών και στελεχώνεται με στρατιωτικούς με επικεφαλή στο Γάλλο λοχαγό Γκαρνό. Οι πρώτοι αρχιτέκτονες που είναι Έλληνες και είναι πολίτες, όχι στρατιώτες, προσλαμβάνονται από το δημόσιο το 1830. Είναι ο νεαρός Σταμάτης Κλεάνθης που έκανε το σχέδιο πόλεως των Αθηνών και ο συμφοιτητής του, ο Γερμανός Στάουφερτ. Έμειναν 5 χρόνια και έκαναν καλή δουλειά και παραιτήθηκαν σε ένδειξη διαμαρτυρίας για την απόφαση να τροποποιηθεί το πολεοδομικό σχέδιο των Αθηνών που είχε καταρτήσει ο Κλεάνθης, βοηθούμενος από τον Στάουφερτ. Επιόθωνες οι πολεοδομικές αρμοδιότητες μεταφέρονται στο Υπουργείο Εσωτερικών. Και τότε έρχονται οι δύο σπουδαίοι Δανείοι αρχιτέκτονες που καθορίζουν τη μορφολογία και τον κλασικισμό στην Ελλάδα, τα αδέρφια Χάνσεν, ο Χριστιανός Χάνσεν και ο νεότερος αδερφός του, ο Θεόφιλος. Αυτοί οι δυο, είτε συνεργαζόμενοι είτε καθένας μόνος του, φτιάξανε εμβληματικά κτίρια, λόγου χάριν, την Αθηναϊκή Τριλογία, που είναι η Ακαδημία Αθηνών, έργο του Θεόφιλου Χάνσεν, το Πανεπιστήμιο, έργο του Χριστιανού Χάνσεν και η Βαλιάνιος Βιβλιοθήκη, η Εθνική Βιβλιοθήκη, έργο του Θεόφιλου Χάνσεν. Το Φθαλμιατρίο των Αθηνών, που είναι ένα κτίριο Βυζαντινίζων Πανεπιστημίου. Η Μητρόπολη των Αθηνών, το πρώην Δημοτικό Νοσοκομείο Ελπής, είναι πνευματικό κέντρο του Δήμου Αθηναίων, στην Οδό Ακαδημίας. Και άλλα έργα. Η Ακαδημία Αθηνών, μέρος της Τριλογίας Αθηνών, θεωρείται το ωραιότερο νεοκλασικό κτίριο της Ευρώπης. Ο Θεόφιλος Χάνσεν, όταν σχεδίασε την Ακαδημία Αθηνών, έφυγε και έφερε ως επιβλέποντα μηχανικών έναν άλλο τον Τσίλερ, θα έχετε ακουστά. Άλλη μεγάλη φυσιογνωμία του κλασικισμού. Αξίζει να δείξουμε την εικόνα του Τσίλερ με τον κύριο Μουστάκη, που έκανε αριστουργήματα στην Αθήνα, μερικά από τα οποία σώζονται, μερικά εκ των οποίων τα ωραιότερα μπορεί να θεωρήσουμε στην Οδό Πανεπιστημίου το Ηλίου με ελαφρό το νομισματοκοπείο και στην πλατεία Ριγίλης την Βίλα Σταθάτου. Στην πλατεία Κοτζιά το πρώτο ταχυδρομείο που λέγεται κτίριο Μελά και πάρα πολλά άλλα νεοκλασικά αρχοντικά. Και μάλιστα συνηθίζεται στην Αθήνα και στην Ελλάδα σήμερα, όποιος ιδιοκτήτης θέλει στο κτίριο το παλιό να προσδώσει αξία, λέει ότι είναι σχέδιο Τσίλερ. Και έτσι ενώ Τσίλερ σχεδιάζει 400 κτίρια, σήμερα αναφέρουν πάνω από 1000, με τον προφανή σκοπό να προσδώσουν ιδιοκτήτης αξία στα κτίσματά τους. Τότε το κράτος είχε ανάγκη να επιτελέσει μεγάλο έργο στον τομέα της πολεοδομίας, να χτίσει κτίρια για να στεγάσει δημόσιες υπηρεσίες, υπουργεία, σχολεία, στρατώνες, ορφανοτροφία για τα ορφανά του πολέμου που ήταν χιλιάδες, νοσοκομεία, δικαστήρια και ούτω καθεξής. Κτίρια δεν υπήρχαν. Η εύκολη λύση ποια ήταν? Να εγκατασταθούν οι δημόσιες υπηρεσίες στους ναούς.
και η Εκκλησία τους παρεχώρησε εύκολα. Τότε έγινε πραγματικά έργο μεγάλης κλίμακος και εξαιρετικής ποιότητας. Το δυστύχημα είναι ότι οι Οθωμανοί, πριν αποχωρήσουν, δεν τους διώξαμε στρατιωτικά. Είχαν κατοχυρώσει το δικαίωμα να πουλήσουν τις ιδιοκτησίες τους. Γιατί δημιουργηθήκαμε με διεθνή συμφωνία και τους παρήχε το δικαίωμα να κρατήσουν τις ιδιοκτησίες. Τι σημαίνει αυτό? Τα πουλούσανε. Ήρθαν Έλληνες με λεφτά απ' έξω, που είχαν λεφτά, και αγοράσαν τις ιδιοκτησίες. Ναι, αλλά για να γίνει σχέδιο πόλεως και να ανοίξουν δρόμοι, έπρεπε να στερηθούν πολύ ένα κομμάτι της ιδιοκτησίας τους. Να ανοίξουν δρόμοι, να γίνουν πλατείες και ούτω καθεξής. Αυτά σήμαιναν απαλωτριώσεις. Με ποιο ταμείο που ήταν άδειο? Υπήρχε φορολογικό σύστημα, υπήρχαν στο ελληνικού κράτους. Και έτσι λοιπόν το σχέδιο του Κλεάνθους που προέβλεπε μια πόλη μεγαλοπρεπή, με φαρδείς δρόμους, μεγάλες πλατείες, με βουλεβάρτα και ούτω καθεξής, έπεσε στην αδυναμία του ελληνικού κράτους να το εφαρμόσει, γιατί δεν μπορούσε να πληρώσει αποζημιώσεις. Είναι δε χαρακτηριστικό ότι όταν ήρθε ο Όθων στην Ελλάδα, στην Αθήνα, και τον υποδέχτηκαν οι Αθηναίοι με τα βαΐων και κλάδων, κατέβηκε στον Πειραιά, δεν υπήρχε προβλήτα, τον Όθωνα και την οικογένεια και τα έπιπλα τους φορτωθήκανε βαστάζι και τους βάνε στην παραλία και ακολουθήσανε με άμαξι σε αυτό που είναι σήμερα η οδός Πειραιώς. Φτάσαν στον Γκάζι, στρίψαν δεξιά και βγήκαν στο Θησίο, που είναι ο ναός που λέγεται Θησίον και είναι κακός λέγεται Θησίον, είναι ναός του Ηφαίστου. Τότε αυτό το μνημείο το αρχαίο που σώζεται σε αρίστη κατάσταση σαν μικρός Παρθενώνας ήταν ναός. Και επειδή οι αρχαίοι τον λέγαν Θησέα, οι Αθηναίοι ποιον Άγιο θα τιμούσανε? Παλικαρά, τον Άγιο Γεώργιο. Ήταν η Μητρόπολη των Αθηνών. Εκεί τον υποδέχθηκαν. Εκεί λοιπόν ο Δήμαρχος Αθηναίων, αυτή είναι ξεκλονιστική εικόνα, εξεφώνησε ένα σπουδαίο λόγο και υποσχέθηκε στον Όθωνα, του λέει, για να κάνετε την Αθήνα πρωτεύουσα, εγώ εκπροσωπώντας το λαό των Αθηναίων, σας διαβεβαιώ με όρκο ότι θα προσφέρουμε δωρεάν στο ελληνικό δημόσιο όσες εκτάσεις θέλει για να εφαρμόσει το πολεοδομικό σύστημα, να κτίσει τα κτίρια κλπ. Δωρεάν. Αυτό δεν έγινε. Όχι μόνο δεν προσέφεραν οι Αθηναίοι δωρεάν, αλλά οι οικοπεδούχοι πολέμησαν πάρα πολύ την εφαρμογή του σχεδίου πόλεως. Θα σας πω χαρακτηριστικά, αφού σας εξηγήσω την εικόνα. Ο Όθων είναι 16 ετών, στο κέντρο της εικόνας, το βλέπεις. Δεξιά κόκκινο και άσπρο είναι ο Κολοκοτρώνης. Αριστερά είναι ο ναός του Αγίου Γεωργίου Μητρόπολη, το Θησίον το λεγόμενο. Στο βάθος είναι η Ακρόπολη και ο πύργος των Φράγκων, που καταδαφίστηκε το 1875 και παραμόρφωνε τον Ιερό Βράχο. Είναι δε χαρακτηριστικό ότι ο Όθων, επειδή ήταν ανήλικος, ασκούσε την εξουσία, επωνομματία του η Αντιβασιλεία, 3 αντιβασιλείς. Ένας από αυτούς, ο Άρμανμπεργκ, είχε 2 κόρες όμορφες. Και μαζί με την ακολουθία του Όθωνος ήρθε και αυτός. Και πίσω από ήταν και οι 2 κόρες με τα πέπλα. Οι Αθηναίοι, βλέποντας τις 2 κόρες και έχοντας τις παραστάσεις των Οθωμανών, είπαν μερικοί, «Α, Όθων, να και το χαρέμι του». Ήταν οι κόρες του Άρμανμπεργκ. Αυτά τα αφηγείται πολύ ωραία ο Κώστας Μπύρης στο βιβλίο του Αθήνε. Εκείνη την εποχή λοιπόν δεν υπάρχουν κανόνες πολεοδομίας. Η πολεοδομία, είπαμε, δημιουργήθηκε πολύ αργότερα με τη βιομηχανική επανάσταση. Αλλά και η οικοδομική επιστήμη στην Ελλάδα μας είναι στα πρώτα στάδια. Γι' αυτό τα παλιά κτίρια των Αθηνών, σχεδιασμένα και εκτελεσμένα από πρακτικούς τεχνίτες με παραδοσιακές μεθόδους, δεν αντέξανε στον χρόνο. Στη Ρώμη βλέπεις κτίρια 500 ετών σε άριστη κατάσταση. Στο Βερολίνο επίσης, στην Αγγλία επίσης. Εδώ σπίτια του 1850 είναι ερείπια. Τα φτωχά υλικά που οι πρακτικοί εργάτες χρησιμοποιούσαν, οι λαϊκοί μαστόροι. Το πρώτο σημαντικό πολεοδομικό νομοθέτημα είναι το Βασιλικό Διάταγμα το 1835. Λέω νομοθέτημα, δεν είναι νόμος, είναι διάταγμα, δηλαδή είναι διοικητική πράξη. Αλλά την εποχή εκείνη, επειδή το πολίτευμα ήταν απόλυτος μοναρχία, δεν υπήρχε βουλή, άρα δεν μπορούσε να ψηφιστεί νόμος. Γι' αυτό οι νόμοι της εποχής εκείνης είχαν τη μορφή Βασιλικού Διατάγματος. Αυτό λοιπόν το διάταγμα το 1835 είναι το πρώτο συστηματικό πολεοδομικό νομοθέτημα. Προβλέπει πάρα πολύ, μεταξύ των άλλων και υποδάμιο σύστημα. Προβλέπει κανονικά οικοδομικά τετράγωνα. Πρέπει να υπάρχουν και πλάγιες διαγώνιες οδού, για να, στον πόνο ότι αντίπαλοι του υποδάμιου συστήματος που λένε ότι δημιουργεί σκιά στα κτίρια μιας πλευράς, και έτσι προέβλεπε και διαγώνιες. Οι δρόμοι δεν πρέπει να είναι πολύ φαρδείς,
ώστε να μπορούν να σκιάζονται κατά τη θερινή περίοδο. Έχουμε πολύ ζέστη. Δεν πρέπει όμως να είναι και πολύ στενότεροι από 6 μέτρα. Πρέπει να υπάρχουν πολλές πλατείες, συμμετρικές, αλλά όχι πολύ μεγάλες, ώστε να είναι και αυτές σκιερές. Τα δημόσια κτίρια πρέπει να βρίσκονται στο μέσο της πόλεως και γύρω-γύρω τα σπίτια των κατοίκων. Η προτίμηση στο υποδάμιο σύστημα ήταν ιδεολογική. Ήταν η ιδεολογία του ελληνικού κράτους. Να αποκηρύξει το Οθωμανικό καθεστώς, ζυγό, να επανασυνδεθεί με την αρχαία Ελλάδα και να ακολουθήσει τα ευρωπαϊκά πρότυπα. Όλες οι πόλεις μας τότε ήταν τουρκοπόλεις. Η Ελλάδα ήταν ένα μικρό κράτος, αλλά και οι απελευθερούμενες περιοχές απεκάλυπταν συνεχώς τουρκοπόλεις. Λόγου χάριν, οι Σέρρες παραδόθηκαν στον ελληνικό στρατό το 1813 από τους Βουλγάρους, οι οποίοι αποχωρώντας έτσι έβαλαν φωτιά. Την ξανασχεδιάσαμε σε καλύτερη βάση και δεν είναι πλέον τουρκόπολης. Η Λάριστα, όταν αποχώρησαν οι Οθωμανοί, την κάψανε. Την νεοελληνικό κράτος την σχεδιάσε με βάση πολεοδομικό σύστημα και ούτω καθεξής. Καρδίτσα, έτσι έχει και τα Γιάννενα. Τώρα για να δούμε ειδικότερα την Αθήνα. Είπαμε, είχε καταντήσει με τα Αντιοτοκοκρατία μια άθλια, μικρή, άσημη κομμόπολη. Αρχικός πυρήνας της είναι η Ακρόπολη. Το πολεοδομικό της ιστό δεν τον ξέρουμε, αλλά μπορούμε να τον ανιχνεύσουμε. Να βρούμε τις αρχές που τον διείπαν. Όλοι οι δρόμοι ξεκίνησαν από την Ακρόπολη ή την περιμετρική οδό που υπάρχει περί την Ακρόπολη και υπήρχε και πάνε προς τα τείχη. Αλλά με ακανόνιστο σύστημα. Ο πολεοδομικός ιστός της είναι η Πλάκα. Έχει επιβεβαιωθεί από ανασκαφές, η οποία διατηρεί στη συνέχεια της την αρχαιοελληνική εποχή όπως σήμερα, με δρόμους στενούς όπως είχαν χαραχθεί στα προϊστορικά χρόνια. Λόγω χάρη η οδός Τρυπόδων, κρατήστε την εικόνα, είναι και σήμερα οδός Τρυπόδων, θεωρείται ότι είναι η αρχαιότερη οδός της Ευρώπης που υπάρχει. Εδώ είναι το μνημείο του Λυσικράτους. 3 είναι τα αρχιτεκτονήματα διεθνώς που έχουν επηρεάσει σε παγκόσμιο κλίμακα την αρχιτεκτονική. Ως μοντέλα, πρότυπα, ο Παρθενών. Δεύτερο, αυτό το μικρό μνημείο, το μνημείο του Λυσικράτους, που σώζεται στην Πλάκα και αξίζει να πάτε να το δείτε. Θα πούμε λίγα λόγια. Και τρίτο, το Πάνθεο της Ρώμης. Οι Έλληνες είχαν βρει τα πάντα στην αρχιτεκτονική, αλλά χρησιμοποίησαν μόνο οριζόντιες και κάθετες γραμμές. Την καμάρα δεν είχαν σκεφτεί. Τη σκεφτήκαν οι Ρωμαίοι και τη βάλανε στο Κολοσσέο. Στα αρχαία ελληνικά μνημεία δεν θα δείτε καμάρα. Λοιπόν, αυτό το μνημείο είναι στριμωγμένο σε ένα μοναστήρι των καθολικών, των καπουτσίνων μοναχών. Εκεί δεξιά είναι ένας καπουτσίνος μοναχός. Από εκεί βγήκε η λέξη καπουτσίνο, στον καφέ. Το χρώμα, το καπελάκι τους. Το καπούτσο που λένε οι Ιταλοί. Το χρώμα τους είναι το χρώμα του καφέ, μετά το γάλα που βάζουμε. Σώζεται σε αρέστη κατάσταση. Έχει κατεδαφιστεί το μοναστήρι των Καπουτσίνων και έχει γίνει μια ωραία πλατεία και έχει απελευθερωθεί το μνημείο. Το μοναστήρι αυτό το είχαν οι Γάλλοι καθολικοί, οι οποίοι διεκδικούσαν να πάρουν αυτό το μνημείο, να το αποσυράψουν και να το κουβαλήσουν στη Γαλλία. Και μετά τη δημιουργία του ελληνικού κράτους, οι Γάλλοι μας ζητούσαν και αποζημίωση για το μοναστήρι που κατεδαφίσαμε. Έγινε τέλος πάντων πολιτική λύση. Περνάει η οδός Τρυπόδων. Φαίνεται στο βάθος. Αυτή είναι η αρχαία οδός Τρυπόδων. Αξίζει να την περπατήσετε. Αρχίζει από την εκκλησία της Αγίας Εκατερίνης και πάει προς τη Ρωμαϊκή αγορά. Πολεοδομικό σύστημα, είπαμε, δεν είχε. Φτάνουμε στο σχέδιο του Κλεάνθη 1834. Αυτό είναι. Ο Κλεάνθης προτείνει τα ανάκτορα, που είναι σημαντική επιλογή, γιατί καθορίζουν για κάθε πόλη που είναι το κέντρο της πόλεως. Άρα εκεί θα είναι οι πρεσβείες, εκεί θα είναι τα υπουργεία, εκεί θα είναι ακριβές συνοικίες, όπως είναι το Κολονάκι σήμερα, για τα ανάκτορα είναι κοντά στο Κολονάκι και ούτω καθεξής. Προτείνει λοιπόν τα ανάκτορα εκεί που είναι σήμερα πλατεία Ομονίας. Και προτείνει ένα δρόμο που οδηγεί από την πλατεία Ομονίας, από τα ανάκτορα, προς το λιμάνι του Πειραιά. Τη δείχνουμε. Είναι η οδός Πειραιώς. Προτείνει ένα άλλο δρόμο που ξεκινάει από τα ανάκτορα να πάει προς το Καλιμάρμαρο, προς το Παναθηναϊκό Στάδιο. Είναι η οδός Σταδίου. Το Καλιμάρμαρο δεν είχε αποκαλυφθεί πλήρως, αλλά μελετά η αποκάλυψή του.
Όμως η οδός Σταδίου δεν έφτασε στο Καλιμάρμαρο και τελικά εκεί που είναι σήμερα η πλατεία Συντάγματος χτίστηκαν τα ανάκτορα. Και για να δημιουργηθεί ένα τρίγωνο δημιουργείται η οδός Ερμού που ενώνει το ένα άκρο της οδού Σταδίου με ένα άκρο της οδού Πειραιώς. Έτσι δημιουργείται ένα ορθογώνιο τρίγωνο. Το βλέπουμε. Πειραιώς, Σταδίου και από κάτω η οδός Ερμού. Για την οδό Ερμού δύο λόγια και τους οικοπεδοφάγους. Άμα δείτε την οδό Ερμού από την πλατεία Συντάγματος, ξεκινάει ένας φαρδής δρόμος. Αρκετά φαρδής. Ύστερα από δύο οικοδομικά τετράγωνα μπαίνει μέσα και στενεύει. Και συνεχίζει προς τα κάτω. Και εκεί που είναι η εκκλησία, η καπνικαρέα, η περίφημη Βυζαντινή εικόνα, κάνει ένα κόλπο έτσι ο ναός, ο δρόμος και συνεχίζει. Αυτά δεν είναι τυχαία. Εμπελετάτο να διαπλατηνθεί. Μόλις το μάθανε οι οικοπεδούχοι, άρχισαν να σπείρουν φήμες. Σιγά κάτω τα χέρια από την οδό Ερμού, όπου έρχεται ο στρατηγός Κρυεζώτης από τα Χαλκίδα με τα σκέρη του και θα σας τακτοποιήσει για να μην γίνει διαπλάτηση της οδού. Οι οικοπεδούχοι. Και έτσι έμεινε αυτός ο στενός δρόμος. Γιατί πάει στην ευθεία της καπνικαρέας, στρίβει και μετά συνεχίζει? Διότι το σχέδιο είχε κάνει, τροποποιώντας το σχέδιο του Κλεάνθους, ο Λέο Φον Κλέντσε, ένας Βαβαρός αρχιτέκτορ, ο οποίος, ακολουθώντας το ρεύμα του ρομαντισμού της εποχής, θεωρούσαν σπουδαία τα αρχαία ελληνικά μνημεία, αλλά περιφρονούσαν τα βυζαντινά και τα βυζαντινά. Και έτσι λοιπόν, εάν στο σχέδιο πόλης που κάνανε τύχαιναν βυζαντινές εκκλησίες, λέγανε σε κακό σημείο έτυχες και την κατεδαφίζανε. Έτσι και αυτή την εκκλησία θα την κατεδαφίζανε. Κάποιοι όμως τρέξανε και ειδοποίησαν τον βασιλιά ότι έτσι και έτσι θα σωθεί και επενέβη προσωπικά ο βασιλιάς για να σωθεί και για να γίνει έτσι. Τα εγκλήματα που κάνανε τότε οι πολεοδομούντες, οι οποίοι σκεπτόταν μόνο ως μηχανικοί, δεν είχαν πολεοδομική κουλτούρα, να ξέρουν πολιτικές επιστήμες, οικονομία, κοινωνιολογία, ιστορία και ούτω καθεξής. Λοιπόν, κακόπαθε αυτό το σχέδιο που ήταν μεγαλόπρεπο, ήταν φιλόδοξο για μια Αθήνα μεγαλοπρεπή. Προέβλεπε 3 βουλεβάρτα, Πειραιώς, Σταδίου και την Αθηνάς ως ωραιότερο δρόμο, που θα έχει οπτική σύνδεση από τα ανάκτορα κατευθείαν προς τα προπήλαια του Παρθενώνος. Τη Σταδίου τη στενέψανε, την Πειραιώς τη στενέψανε, την Αθηνάς τη στενέψανε και ούτω καθεξής. Σχεδιάζανε δε να στενέψουν και την Πανεπιστημίου. Ο Κλεάνθης έδωσε αγώνα τουλάχιστον να διατηρηθεί το μεγάλο πλάτος της Πανεπιστημίου. Οι οικοπεδούχοι, μεταξύ των οποίων και η οικογένεια Καλιφρονά, που είναι εκεί που είναι σήμερα η Καθολική Εκκλησία Πανεπιστημίου, είχαν κτήματα. Και θέλαν να στενέψει η Πανεπιστημίου. Ευτυχώς επενέβη ο Όθων και είπε όχι, να μην είναι φαρδής ο δρόμος. Ο κύριος δρόμος της Αθήνας τότε, που ο πρώτος που ασφαλτοστρώθηκε, ο πρώτος που πήρε φως, ήταν η οδός Αιώλου, που οδηγούσε από τα Χαυτία μέχρι τη Ρωμαϊκή Αγορά. Η οδός Αιώλου. Οι οικοπεδοφάγοι αντιδρούσαν στην πρόταση του Κλεάνθη να συνεχιστεί η οδός Αιώλου προς βορρά και να ενωθεί η οδός Αιώλου με το προάστιο των Αθηνών προς το βορρά που λεγόταν Πατήσια. Ο δρόμος αυτός είναι η οδός Πατησίων. Οι Καλιφρονάδες που είχαν κτηματική περιουσία αγωνίστηκαν να μην διανοιγεί η Πατησίων. Και σκεφτείτε κανείς τώρα να έχει την Πανεπιστήμιο στενής αντισταδίου και να μην υπήρχε καθόλου και η Πατησίων. Πώς θα ήταν η Αθήνα? Και δυστυχώς σε ένα σημείο της Πατησίων, πλατεία Αμερικής και πιο κάτω, υπάρχει και η οδός Καλιφρονά. Τιμήσαμε τον Καλιφρονά που αγωνίστηκε να μην γίνει Πατησίων. Και η Καλιφρονά ήταν μια μεγάλη οικογένεια που είχε μεγάλη σφορά στον αγώνα, αλλά ήταν οι οικοπεδούχοι σκληροί. Δεν υπελόγισαν τίποτε άλλο. Λίγα λόγια τον Πειραιά. Ο Πειραιάς ήταν πιο τυχερός από την Αθήνα. Ο Πειραιάς ήταν ακατοίκητος. Ήταν επίπεδη έκταση. Άρα προσφερόταν εξ υπαρχής να ιδρυθεί με βάση υποδάμιο σύστημα. Και δόθηκε εντολή στον Κλεάνθη και έφτιαξε το 1834 τον Πειραιά. Λίγες τροποποίησεις υπέστη εκ των υστέρων. Και ο Πειραιάς σήμερα έχει υποδάμιο σύστημα, έχει καλύτερη πολεοδομία από την Αθήνα, ήταν πιο τυχερός. Δεν θα πάρεις λεπτομέρειες. Σύγχρονη εποχή. Η σημερινή πραγματικότητα. Η μορφή που έχουν οι ελληνικές πόλεις σήμερα δεν μας ικανοποιεί.
Πολλοί παράγοντες συνετέλεσαν να έχουν αυτή τη μέτρια εικόνα. Πρώτα-πρώτα, είχαμε αλλεπάλληλα πολεμικά γεγονότα. Δεν ησυχάσαμε ποτέ. Παγκόσμια, ενδοβαλκανικά, βαλκανικούς πολέμους, μεταξύ μας. Συχνές εσωτερικές ανατροπές, αλλάζουν τα καθεστώτα, οι πρόεδροι, οι βασιλείς και ούτω καθεξής. Άρα δεν έχουμε ομαλό συνεχή πολιτικό βίο. Έχουμε οικονομικά προβλήματα. Δεν έχουμε πολεοδομική παράδοση. Αλλά και ο λαός μας δεν έχει πολεοδομική συνείδηση. Το κράτος πάσχει από αδυναμία να προβλέψει και να σχεδιάσει. Είναι μονίμως εμπερίστατο, όλο αρπακόλα. Η κοινωνία δεν σέβεται τις αξίες πολεοδομίας και γενικά πιστεύει ότι μπορεί να χτίζει οπουδήποτε. Ότι δηλαδή όλη η γη αποτελείται από ένα οικόπεδο που μπορεί να χτίσει ο καθένας. Ληστρική εκμετάλλευση της γης, που κυριαρχεί μέχρι και σήμερα, η οποία συνδυάστηκε με το σύστημα της αντιπαροχής και δεν φταίει αντιπαροχή. Η αντιπαροχή έλυσε το στεγαστικό πρόβλημα. Το κακό ήταν ότι εφαρμόστηκε άσχημα γιατί δεν συνδυάστηκε με την εφαρμογή πολεοδομικού σχεδίου. Και έτσι επιτρέψανε 100% οικοδόμηση του οικοπαίδου σε στενούς δρόμους με κτίρια μεγάλου ύψους. Αν είχε συνδεθεί με την εφαρμογή πολεοδομικής πολιτικής σωστής, θα είχε αποδώσει. Πάντως να ξέρουμε ότι με τα πολεμικά το διαμέρισμα της πολυκατοικίας ήταν το όνειρο της αστικής ελληνικής, το στεγαστικό όνειρο της αστικής ελληνικής οικογένειας. Είχε καλοριφέρ με νέα θέρμανση, είχε την τουαλέτα μέσα στο σπίτι, το είχε στην αυλή, που είναι τα γνωστά πλεονεκτήματα που είχε. Αλλά το κακό δεν συνδυάστηκε με πολεοδομικούς όρους. Τώρα στην Αθήνα τα σφάλματα προσπαθούν να τα βελτιώσουν με τις λεγόμενες αναπλάσεις. Και γίνονται πάρα πολλές αναπλάσεις και στην Πλάκα και στο Ψηρή και στο Μεταξουργείο. Η πεζοδρόμηση της λεωφόρου της οδού Διονυσίου Αεροπαγίτου από τις στήλες του Ολυμπιοδιός προς το Θησίον και συνεχίζει ως Αποστόλου Παύλου, θεωρείται ο ωραιότερος πεζόδρομος της Ευρώπης και ούτω καθεξής. Το Ίδρυμα Νιάρχος σε 170 στρέμματα προς τον πρώην υπόδρομο, η ανάπλαση του παραλιακού μετώπου και ούτω καθεξής. Συνοπτικά, στην πολεοδομία μας ούτε όλα είναι ρόδινα, ούτε όλα είναι μαύρα. Υπάρχουν και καλές πτυχές, υπάρχουν και κακές. Θετικές πλευρές είναι ότι έχουμε νομοθεσία, η οποία καθιερώνει την αρχή του πολεοδομικού σχεδιασμού. Το κακό είναι ότι έχουμε υπερβολικά μεγάλη πολυνομία. Γιατί έχουμε πολυνομία? Όταν αλλάζει η κυβέρνηση, κάθε φορά η καινούργια κυβέρνηση εφαρμόζει καινούργια πολεοδομική πολιτική και καταργεί τα περασμένα. Αλλά και μέσα στην ίδια κυβέρνηση, πολλές φορές, όταν αρμόζει ο αλλόδης υπουργός, αλλάζει και την πολεοδομική νομοθεσία. Και βάζει και μεταβατικές διατάξεις που ισχύουν για ορισμένο χρονικό διάστημα και μπερδεύει τα πράγματα. Και έτσι φτάνουμε στο σημείο, πολλές φορές, να μην ξέρουμε τι ισχύει νομίμως σε αυτή την περιοχή. Και η πολεοδομική υπηρεσία ποτέ να μην είναι σίγουρη ότι αυτή είναι πράγματι η ισχύουσα νόμιμη λύση. Είναι όλα βέβαια. Έχουμε δηλαδή πολυνομία. Αλλά και η κοινωνία μας της αρέσει να χτίζει παντού. Έχουμε πολύ αυθαίρετη δόμηση για πολλούς λόγους. Τώρα, συνοπτικά, να μας μείνει κάτι. Θέματα ορολογίας. Σωστός όρος είναι πολεοδομικός σχεδιασμός ή σχέδιο πόλεως. Λάθος το ρημοτομικό σχέδιο. Λέμε, ο Ασπρόπυρος δεν έχει ωραίο ρημοτομικό σχέδιο. Είναι λάθος το ρημοτομικό σχέδιο. Ρημοτομία θα πει απαλωτρίωση για λόγους πολεοδομικούς. Λέμε αυτό εκείνο το ρημοτομείται. Δηλαδή απαλωτριώνεται για να εφαρμοστεί το σχέδιο πόλεως, δηλαδή να ανοίξει δρόμος και ούτω καθεξής. Είναι λάθος το ρημοτομικό σχέδιο, το σωστό είναι πολεοδομικό σχέδιο, σχέδιο πόλεως. Είναι λάθος να λέμε αστική συγκοινωνία, αστικό τηλεφώνημα. Το σωστό είναι να λέμε αστεακή συγκοινωνία, αστεακό τηλεφώνημα. Γιατί? Από το ουσιαστικό άστη, είπαμε στην αρχαία Ελλάδα που είναι η πόλη, προέρχεται το επίθετο αστεακός. Άρα ό,τι συνδέεται με την πόλη λέει αστεακός, αστεακή συγκοινωνία, αστεακό τηλεφώνημα και ούτω καθεξής. Ο όρος αστικός, αστική συγκοινωνία, αστικό είναι λάθος. Γιατί? Προέρχεται από τη λέξη αστός. Αστός είναι όρος της κοινωνιολογίας. Δείχνει συγκεκριμένη κοινωνική τάξη, την αστική τάξη. Όταν λέμε λοιπόν αστική συγκοινωνία, δεν εννοούμε τη συγκοινωνία των αστών, εννοούμε τη συγκοινωνία του άστεως. Άρα θα πρέπει να λέμε αστεακή. Άρα λοιπόν αστεακή συγκοινωνία είναι όρος της πολεοδομίας. Ενώ αστική συγκοινωνία είναι λάθος,
γιατί ο όρος αστικός, αστική, αστικό είναι κοινωνιολογικός και δείχνει συγκεκριμένη κοινωνική τάξη. Και κάτι άλλο τώρα θα μας είναι λίγο αστείο. Στην αρχαιότητα, σε κάποια φάση, οι κάτοικοι των άστεων ονομάζονταν αστείοι. Αστείοι. Οι κάτοικοι των άστεων ονομάζονταν αστείοι. Οι δε κάτοικοι της εξοχής, των αγρών δηλαδή, ονομάζονταν αγρίκοι. Αργότερα αυτοί οι όροι απέκτησαν βέβαια επιτιμωτικό, καταφροντικό χαρακτήρα. Και κάτι άλλο τώρα. Στα νησιά μας, όπου υπάρχει η χώρα και τα χωριά, η χώρα είναι η πρωτεύουσα, οι κάτοικοι της χώρας λέγονται χωραΐτες, ενώ οι κάτοικοι των χωριών λέγονται χωριάτες. Τίτλος ευγενίας ο χωραΐτης πρωτεύουσιανός. Αυτά έτσι πολύ βιαστικά για να προλάβουμε το χρονικό πλαίσιο. Ευχαριστώ θερμός το Δήμο που με τίμησε και ευχαριστώ και εσάς για την παρουσία και την υπομονή και την προσοχή με την οποία με παρακολουθήσατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο καθηγητή. Και τώρα παρακαλούμε την κυρία Πρόεδρο να αποδώσει στον δόκτορα την πράξη ευχαριστίας, το ημερολόγιο.